ετοιμάσετε το αρνάκι σας με τριλογία χόρτων. Καλή σας όρεξη. Τέλεια. Αλλά να σας ρωτήσω κάτι. Ασφαλώς, ό,τι θέλετε. Κοιτάξτε, ο άντρας μου τρελαίνεται για το αρνάκι σας. Λογικό. Cringe που λέει και η κόρη μου. Τέλος πάντων, συνεχίζω. Κι εγώ φτιάχνω αρνάκι τόσα χρόνια. Αλλά ο άντρας μου για το δικό σας τρελαίνεται. Κάτι κάνετε εσείς. Δεν εξηγείται αλλιώς. Κυρία Αγγελική μου, του βάλαμε αγάπη και καλά υλικά. Την αγάπη και εγώ τη βάζω. Αλλά στα υλικά είναι το θέμα. Είναι λουκούμι. Βάζετε κάτι διαφορετικό. Α, είναι η συνταγή του μαγαζιού. Είναι δύσκολο να το αποκαλύψω αυτό. Είναι σαν να ρωτάτε το μάγο για τα κόλπα του. Μήπως τώρα. Σας καταλαβαίνω, αλλά εάν το έκανα, θα έκανα τη δουλειά μου. Ή θα έπρεπε να σας προσλάβουμε εδώ για να είμαστε σίγουροι ότι δεν θα το πείτε αλλού. Ωραία, δεν πειράζει. Φέρτε μου ένα αρνάκι ακόμα, παρακαλώ. Για να έχω να βάλω ένα στο ταψί μου αύριο. Για να δούμε, θα καταλάβει τίποτα ο Κυριώργης. Αμέσως. Άλλη μία μεριδούλα αρνάκι, παρακαλώ. Το μυστικό σας είναι ασφαλές μαζί μου, κυρία Αγγελική. Είσαι σωστός και μάγκας.